Ποιος ήταν ο Εωσφόρος στην αρχαία ελληνική μυθολογία? Το ελληνικό όνομα Προμηθέευς σημαίνει προ της μάθησης, της γνώσης. Αυτόν που προμηθεύεται, τον προνοητικό και επιμελή. Αδέλφια, είχε τον Επιμηθέα, τον Άντλατα και τον Μενίτιο. Ο Επιμηθέευς ετυμολογικά συμβολίζει αυτόν που έχει προνοήσει. Το επί είναι χρονικό. Συνεπώς, αυτόν που σκέπτεται κατόπιν εορτής. Ο Άτλας, αυτός που δεν αποτάσσεται, επιχειρώντας πράγματα που δεν τολμούν οι άλλοι. Και ο Μενίτιος, αυτόν που πράττει από επιθυμία, τον φλογερό παρορμητισμό. Ο Προμηθέας ευεργέτησε τους ανθρώπους, κλέβοντας από θεοδία τη φωτιά για να βελτιώσουν τη ζωή τους, αποκτώντας κατά τον τρόπο αυτό τη γνώση του καλού. Η φωτιά παραπέμπει στην πρώτη γνώση και για το λόγο αυτό ο Προμηθέας καλείτο και Εωσφόρος, δηλαδή οφέρον το Εώς, την Υιό αυγή, το φως της γνώσης στους ανθρώπους. Ο Δίας, που ο ενικός του συμβολίζει αυτόν που ζεύει, Ζεύς, και κατόπιν διαχωρίζει για να κυβερνάει, διεισμός. Έστειλε τον διαχειριστή της φωτιάς και του σιδήρου του, τον τρισάθλιο, στην ουσία του συγγενή του, τον οποίον κάποτε είχε πετάξει από το πόδι στη λίμνο, τον Ύφαιστο, για να τιμωρήσει τον Προμηθέα. Η τιμωρία του ήταν να λησοδεθεί στο ψηλότερο βουνό και να έρχεται ένας αητός να του τρώει την έδρανα του επιθυμητού, που τότε πίστευαν πως ήταν το σηκώτη, το οποίο όμως ξαναγεννιόταν. Οι Τιτάνες που του έβαλαν τις αλυσίδες είχαν τα περίεργα ονόματα Κράτος και Βία. Το όνομα του Προμηθέα παράγεται από την πρόθεση του προ και το ρήμα μανθάνο, όπου το α σε ορισμένες αρχαιοελληνικές διαλέκτους γίνεται ή. Κατά τη διάρκεια της Τιτανομαχίας, ο Προμηθέας τάχθηκε υπέρ του Δία και γι' αυτό δεν τιμωρήθηκε όπως οι άλλοι Τιτάνες. Η συμβουλή του στην ανάπτυξη του ανθρώπινου γένους ήταν πολύ σημαντική. Κατά τον Λουκιανό, ο Προμηθέας με την αρρωγή της θεάς Αθηνάς δημιουργεί τον πρώτο άνθρωπο, χρυσό γένος, από πυλό και φωτιά. Κατά άλλους, με το νερό του ήρωα Πανοπέα της Φωκίδας και με μορφή όμοια με αυτή των θεών. Αυτό έλαβε χώρα μετά την Τιτανομαχία. Κατά τους Ορφικούς, αυτός ο πυλός ήταν το χώμα που ποτίστηκε από το αίμα των Τιτάνων. Αναφερόμενος στη δημιουργία του ανθρώπου, ο Πλάτωνας μας μεταφέρει την εικόνα ενός όντως σφαιρικού που διακρινόταν σε τρία γένη, αρσενικό, θηλυκό και μεικτό, και είχε διπλή σειρά από μέλη και όργανα. Αργότερα ο Δίας, επειδή εξοργίστηκε από την αλαζονία τους και φοβήθηκε τη δύναμή τους, τα χώρισε στα δύο. Τα ζώα δημιουργήθηκαν την ίδια περίοδο μετά την Τιτανομαχία, αλλά από μίξη υλικών της γης και της φωτιάς. Η δημιουργία των όντων και του ανθρώπου έγινε μέσα στη γη. Όταν κλήθηκαν όλα τα όντα της γης να βγουν στο φως, ανατέθηκε στο Προμηθέα και στον Επιμηθέα να δώσουν στο κάθε όν τα χαρακτηριστικά που έπρεπε να έχει. Ο Επιμηθέας έπεισε τον αδελφό του να του επιτρέψει να αναλάβει μόνος του τη δουλειά. Έτσι ο Επιμηθέας ονομάτισε και απέδωσε σε κάθε όν τα χαρακτηριστικά που ήθελε ο ίδιος, με τρόπο ώστε να μην μπορούν να αλληλοκαταστραφούν. Αυτής αλληλοφθοριών φυγάς επήρκεσε. Πλάτων, Πρωταγόρας 3.21α. Όταν έφτασε στο τέλος η ώρα του ανθρώπου, δεν είχε να του δώσει παρά λίγες τρίχες και νύχια ευπαθή και ανίσχυρα. Από αυτό το λάθος ο Προμηθέας ανέλαβε την προστασία του ανθρώπου. Βλέποντας την κατάτια του ανθρώπινου γένους και την αδυναμία του απέναντι στη φύση, ο Προμηθέας αποφασίζει να του χαρίσει τη φωτιά. Έτσι, επισκεπτόμενος στο εργαστήρι του Ύφαιστου, τοποθετεί τη φωτιά σε ένα κούφιο βλαστό νάρθηκα και τη δίνει κρυφά στους ανθρώπους. Ο τόπος παράδοσης της φωτιάς
αναφέρεται η πόλη Σικιώνα της Πελοποννήσου. Ο Προμηθέας έμαθε τους ανθρώπους να χειρίζονται τη φωτιά, να δημιουργούν εργαλεία και τους έμαθε τις επιστήμες που έκλεψε από την Αθηνά και τα γράμματα, για να γλιτώσει την ανθρωπότητα από το μένος των θεών. Την έμαθε να τους λατρεύει και να τους κάνει θυσία.